ανάδειξη της Λάρισσας σε μια πόλη που εμπνέει, που στηρίζει την νεανική δημιουργία, την καινοτομία και την αειφορία. Χαρητήρια που φέρετε τη Λάρισα εθνική πρωτεύουσα, είναι τιμή για όλες και όλους. Θα είσαστε αυτοί που είστε και θα πετύχετε, είμαστε σίγουροι, και εμείς θα είμαστε δίπλα σας. Καλό ξεκίνημα, καλή συνέχεια. Ότι μαζί θα συνεχίσουμε να χτίζουμε τη Λάρισα πιο ζωντανή, πιο συμμετοχική, πιο νέα.